Αγαπητές φίλες και φίλοι, θα σας δείξω πώς κάνω το ριζόγαλο. Ξεκινούμε, πλένουμε το ρύζι μας, το οποίο είναι ένα φλιτζανάκι του καφέ και το βάζουμε στην κατσαρόλα μας. Μετά παίρνω 2 φλιτζάνια νερό, κρύο νερό, το ανακατεύω και το βάζω στη φωτιά. Το βάζω σε μέτρια φωτιά, διότι εύκολα κολλά το ρύζι. Τι τα ρύζι βάλεις? Γλασέ. Είναι το γλασέ το οποίο ανοίγει και κάνει για το ριζόγαλο. Εγώ μόνο γλασέ χρησιμοποιώ για το ριζόγαλο μου. Είπαμε ένα φλιτζανάκι του καφέ γλασέ ρύζι και 2 φλιτζάνια νερό. Μην νομίζετε ότι είναι πολύ, διότι θα το δείτε στο τέλος ότι θα ανοίξει το ρύζι μας και θα το τραβήσει το νερό του. Και προσοχή, πρέπει να είμαστε κοντά, να το ανακατεύουμε, να μην το αφήσουμε να κολλήσει από κάτω, διότι το ρύζι κολλά εύκολα. Μετά από 12 λεπτά βράσιμων το έχω μεταφέρει στο μικρό ντομάτι, γιατί όπως σας έχω πει και προηγουμένως, το ρύζι κολλά πάρα πολλά εύκολα. Και θα το αφήσω να ανοίξει ακόμα λίγο. Εμένα μου αρέσει και να ψημένο το ρύζι μου. Θέλω να το ψήσω καλά. Ψημένο. Ψημένο. Θα το σβήσω. Τώρα που το βλέπω έτσι, έβαλα 2 ποτήρια και νόμιζες ότι δεν θα τα τραβήξει, αλλά τράβησε τα μηχανία του. Τώρα θα το σβήσω. Ναι. Και θα το κλείσω και θα τραβήσει ακόμα λίγο. Κάτι άλλο που θα ήθελα να σημειώσω είναι ότι τούτο το φλιτζάνι που χρησιμοποίησα για το νερό θα το χρησιμοποιήσω και για το γάλα μου. Προγραμματίζομαι έτσι ώστε να χρησιμοποιώ πιο λίγα σκεύη κάθε φορά. Έτσι χρησιμοποιώ λίγα σκεύη και δεν έχω όταν τελειώσω μία λεκάνη γεμάτη. Τούτο είναι αποθαρρυντικό. Μετά από 2-3 λεπτά που άφησα το ρύζι μου σκεπασμένο μέσα στην κατσαρόλα μου χωρίς φωτιά, άρχισα τη διαδικασία. Έβαλα πόσο είναι να βάλεις? 3,5 φλιτζάνια γάλα, ναι. 3,5 φλιτζάνια γάλα. Θα βάλω 3,5 κουταλιές corn flour. Γεμάτες? Ναι. Όχι πάρα πολλά. Μέτριες. Ναι. Και τι άλλο? Και θα βάλω και τη ζάχαρη μου. Εγώ κατ' ακρίβεια και 3,5 κουταλάκια να βάλεις καλά. Εξαρτάται πόσο γλυκό το θέλει κάθε νοικοκυρά. Εγώ να βάλω 4. Τούτον στην προτίμηση της κάθε μιας. Και το ανακατεύω με το χτυπητήρι μου. Ναι. Να διαλυθεί. Πρέπει να το διαλύσω. Ποιες που έχουν έτσι μίξερ? Όχι, έτσι μίξερ αυτό το πράγμα. Χρειάζεται μίξερ αυτό το πράγμα. Είναι να διαλυθεί μέσα σε κρύο γάλα. Έβαλουμε το καφλάουρο μέσα σε ζεστά, διότι είναι να μας κάνει βόλιο. Το διαλύουμε καλά. Καφλάουρα, ζάχαρη και γάλα. Εδώ. Διαλύθηκε. Μάλιστα. Βλέπεις το? Μάλιστα. Και τώρα θα φέρω την κατσαρόλα μου κοντά. Και θα ρίξω μέσα το γάλα μου, το κοφλάουαρ και τη ζάχαρη, διαλυμένα, βλέπετε, Ναι. είναι διαλυμένο και θα το ανακατέψω και εδώ και θα το βάλω στη φωτιά. Μάλιστα. Για πόση ώρα πάλι? Μέχρι να πήξει. Σε δυνατή φωτιά ή? Όχι, μέτρια. Θα πάρουμε την ξύλινη τη σπάτουλα, διότι κολλά πάρα πολλά εύκολα και
η φλόγα Φωτιά. μας φωτιά μετριά προς χαμηλή για να μην μας κολλήσει. Εύκολα πολλά. Πάρα πολλά εύκολα. Και για πόση ώρα τώρα είναι να το ανακατώνεις? Θα το ανακατώσουμε μέχρι να πήξει και να κάνει φουσκάλες, που σημαίνει να δεις φουσκάλες που πάμε. Χαμηλώνουμε τέλεια τη φλόγα μας, διότι προς το τέλος εύκολα θα μας αρπάξει να καεί. Ναι. Και τώρα Είμαστε μετά από 3-4 λεπτά. θα έπιξε να αρχίσει να βγάλει φουσκάλες. Έτες, τοριστές, έτες. Αυτές είναι φουσκάλες που δείχνει Ότι- εγώ, αυτή η συνταγή είναι της μάμας μου και έκαμε την πολλά ωραία. Τώρα Προς με το τέλος αρέσκει μου να πιάσω ακόμα λίγο γάλα και να του γύρω έτσι ένα πιο Κουταλιές. κουταλιές ας πούμε, απλώς γίνεται πιο ωραίο και προς το τέλος του, να μην είναι πολλά πηχτό. Δεν μ' αρέσει και να είναι πολλά πηχτό το ριζόγαλο, να μ' παγώσει και να σχίζει από πάνω. Ενώ έτσι γίνεται πιο ωραίο. Η μάμα μου έκαναν το με πρόβιο. Κάνουμε και μια γυρατινό. Κάνουμε και ένα γελατινό, αν έβρουμε πρόβιο, Ακόμα καλύτερα. ακόμα καλύτερα, αλλά εντάξει. Και κατσικίσω κάνουμε. Κατσικίσω, πάμε. Ευχαριστώ. Τέλειο. Το κατεβάζουμε και στο τέλος όταν το κατεβάσω τη φωτιά θα βάλω και λίγο ανθό νερό, το οποίο έχω κάνει εγώ με το λαμπίκο μου. Είναι ένας μικρός αποσταχτήρας ο λαμπίκος. Μοσχοβολά. Χριστού. Εγώ το γύρνω λόγω εμπειρίας, καταφέρνω. Αν δυσκολεύεστε, θα πιάσετε μία βαθουλή κουτάλα και θα το γύρετε. Αυτά είναι, μ' αρέσει να τα βάλω μέσα σε τούτα τα χωριάτικα τα πιάτα για μας και τα άλλα δύο είναι για τις εγγονές μου που το λατρεύουν. Τους αρέσει πάρα πολύ. Όποτε έρθουν, με ρωτούν γιαγιά έχει ριζόγαλο. Στο τέλος του ρίχνω φρέσκο αλεσμένη κανέλα, εμένα μ' αρέσει μπόλικη. Και στις εγγονές μου αρέσει κανέλα και βάζω. Και μπορούμε να το φάμε ζεστό, είναι μια απόλαυση, ιδίως τους χειμερινούς μήνες, είναι το κάτι άλλο. Ή μετά όταν κρυώσει θα το βάλουμε μέσα στο ψυγείο μας. Αυτό είναι το ριζόγαλο μου. Δοκιμάστε το Και τα λέμε. και τα ξαναλέμε.